Γεια σας παιδιά, αυτό το βιντεάκι θα είναι για Minecraft, γιατί προσπαθώ να φτιάξω κάτι ωραία σπίτια που έχω δει σε κάτι βιντεάκια στο TikTok και θα είναι για Minecraft. Να ξέρετε ότι εγώ προτιμώ να παίζω Minecraft Survival, απλά θέλω να έχω και έναν κόσμο Creative. Θεωρητικά θα δείτε και κάνα Survival game. Δεν ξέρω πότε θα το δείτε σε αυτό το βίντεο. Πάντως εγώ το φτιάχνω Σάββατο 27 νομίζω. Λοιπόν, εγώ ψάχνω σκάλες. Θεωρητικά θα τις βάλω έτσι. Όχι αυτό. Τι άλλο θέλω να βγάλω. Λοιπόν, τόσο δει. Τα βλέπω από ένα πολύ ωραίο YouTuber που έβλεπα. Είναι ο TikToker βασικά. Σε αυτό το βίντεο δεν είμαι με το φίλο μου, αλλά μάλλον θα δείτε, θα φτιάξουμε άλλο ένα βίντεο που θα το ανεβάσουμε λίγο πιο πριν με τον φίλο μου που είδατε στο προηγούμενο βίντεο. Λοιπόν, έχω να παίξω πάρα πολύ καιρό creative, οπότε δεν ξέρω, οπότε μην με παρεξηγείτε. Δεν ξέρω που είναι τα πάντα. Κάτσε. Γάμο. Πού είναι? Εντάξει. Ναι. Μην παρεξηγείτε, θα το βρω. Λοιπόν, εδώ όχι. Εδώ δεν παίζει. Ξύλο. Να το. Νομίζω κάπως έτσι το είχα δει στο βίντεο και το έκανε. Κάπως έτσι. Κοιτάξτε, θα το αρχίσω κάπως έτσι και μετά θα δούμε. Εγώ να ξέρετε παίζω πιο πολύ στη Brain Rot. Παλιά έπαιζα πολύ πιο πολύ Minecraft, αλλά το είχα σταματήσει το τελευταίο καιρό. Τώρα θα πάρουμε oak. Άμα βρούμε... Να το. Τώρα θεωρητικά... Γάμο δεν πετάω κιόλας. Θεωρητικά... Θέλω να είναι κάπου εδώ. Αλλά δεν θα μπαίνει εδώ θα έχει φράχτη, θα δείτε πως θα είναι. Με τέτοια πέτρα να συνεχίσω ή να βάλω κάτι άλλο. Θα δούμε. Την άλλη πέτρα την κλασική δεν βρίσκω. Αλλά παίζει να είναι... Ναι, εντάξει. Σίγουρα είναι τώρα που το σκέφτομαστε.
Δεν ξέρω τι θα γίνει ακριβώς με αυτό το server, αλλά θα δούμε. Μάλλον θα είναι creative server που θα τον έχω. Για creative μόνο. Πιο χαμηλά. Και για να ξέρετε, ξέρω παιδιά, εγώ θα παίζω και 99 νύχτες στο δάσος. Αυτό το βίντεο θα βγει πιο μετά, γιατί θέλω να βγάλω κάποια shorts. Μπας και το βλέπετε αυτό το βίντεο άτομα. Που θα μας πάρει λίγο καιρό. Εμένα και του Ραφαήλ. Ο Ραφαήλ θα έχει άλλο account μάλλον. Θα έχουμε ένα μαζί, ένα μόνο εγώ και ένα μόνο Ραφαήλ. Ο άλλος φίλος μου είναι ο Ραφαήλ, αυτός που είχαμε δει στο προηγούμενο βίντεο με το Grow Garden. Επίσης, όποιος θέλει trade Grow Garden, στείλε brainer και να θέλατε trade, δεν έχω τίποτα καλό. Έχω τα πάντα βλακίες, ξέρω, secrets είναι, αλλά είναι όλα άχρηστα. Λοιπόν, το Minecraft αυτό το σπίτι, δεν ξέρω πώς θέλω ακριβώς να το φτιάξω, αλλά θα δούμε. Τώρα το κάνω όπως είχα δει λίγο στο βιντεάκι το πώς να κάνω τον cut-off. Και τώρα θα δούμε, ψάχνω λίγο να δω πώς κάνω τον άλλο όροφο. Και καλά. Μόλις μαζευτείτε άτομα και βλέπετε, ξέρω, τα βιντεάκια μας, θεωρητικά θα αρχίσουμε να βάζουμε και άλλα άτομα, να βγάζουμε βιντεάκια με κοινό, με εσάς. Θα αρχίσουμε lives. Στο TikTok εγώ έχω κανάλι. Θα το βάλω μάλλον στην παραγραφή ή κάπου για να το δείτε. 1, 2, 3 Άγγελος λέγομαι. Έχω το skin του Γιαννούμπα γιατί σας είπα ήμουν καμένος στο Minecraft. Εκεί βγάζω βίντεο γιατί ασχολούμαι περισσότερο με το TikTok εγώ. Οπότε στο TikTok μάλλον δεν θα βγάζω βιντεάκια για gaming εκτός αν βγάζω λίγο, αλλά αυτό. Live μπορεί να κάνω περισσότερα στο TikTok, στο YouTube δεν ξέρω ακόμα. Νομίζω θέλει 50 ακολουθούς, οπότε ναι. Οπότε ναι. Αυτό το βίντεο πρέπει να πάρει ώρα, αλλά επειδή περιμένω και τα φίλο μου τα Ραφαήλ, όπως σας είχα πει, να κάνει ό,τι κάνει αυτή τη στιγμή, και αυτό θα γίνει. Επίσης μπορείτε να μας γράφετε στα σχόλια ερωτήσεις. Θα το φτιάξουμε αυτό μάλλον σε short, αλλά γράφτε μας ερωτήσεις, ζητήστε μου, ξέρω, κανένα trade. Το καλύτερο που έχω νομίζω είναι το Carcour Combination, αλλά μόνο αυτό. Θα μπω σήμερα στο event και θεωρώ πως θα βγάλω κάτι. Αλλά αυτό. Επίσης στο τέλος, αν μπορείτε να μου πείτε και λίγο πόσο το βαθμολογείτε. Θεωρώ πως δεν θα γίνει το σπίτι σε μια μέρα. Το έχω αρχίσει λίγο, αλλά θεωρώ πως δεν θα το καταφέρω όλο γιατί θα είναι πάρα πολύ ώρα και θα βαρεθείτε εσείς μετά από λίγο. Το content μας ακόμα δεν είναι πολύ ωραίο, απλά ναι, ντρέπομαι κιόλας, κάνω πρώτη φορά βίντεο σχεδόν. Βασικά θα σας λέω λίγες πληροφορίες για μένα, ξέρω εγώ. Είμαι 12, θα πάω δηλαδή τώρα, βασικά πάω πρώτη γυμνασίου, θα πάω Δευτέρα γυμνασίου του χρόνου. Δεν θα σας πω πράγματα για το φίλο μου γιατί δεν ξέρω αν θέλει να μάθει. Γιατί μπορεί να βλέπετε αυτός παραπάνω. Ναι. Μ' αρέσει πολύ το Minecraft, το στείλε Brainero, το Grow Garden λίγο.
Μου άρεσε παλιά το Brawl Stars. Μπαίνω καμιά φορά να παίξω. Θεωρητικά θα δείτε και άλλο βιντεάκι που θα ανεβεί πιο πριν. Μάλλον θα ανεβεί σήμερα το Σάββατο. Με Brawl Stars μου ήρθε ιδέα. Και γενικά θεωρώ πως για λίγο καιρό θα έχουμε πολλά άκυρα βιντεάκια. Δεν είναι αναγκαστικό ότι θα είναι όλα στη Brain Rot, αλλά θα τα αποθηκεύουμε εμείς τα βιντεάκια και θα σας τα βγάζουμε δημοσίως. Να παίρνουμε πρώτα λίγους ακόλουθους και μετά. Σημαίνει εδώ πέρα τώρα είδατε, δεν ξέρω αν το βλέπετε βασικά, εγώ το είδα. Ότι μου πέταξε ένα μήνυμα από το TikTok επειδή κάποιος πάτησε like. Εκεί έχω παραπάνω ακόλουθους. Επειδή έχω 200 κάτι, 260 κάτι βασικά. Και εκεί ανεβάζω λίγο πιο πολλά βιντεάκια. Αλλά τώρα εντάξει. Να ξέρετε ότι κάθε μήνα εγώ βάζω coins, μπορώ και robux. Μπορώ να βάζω ό,τι θέλω βασικά. Μπορώ να πάρω. Οπότε άμα θέλετε για κανένα giveaway, όχι τεράστιο, ξέρω εγώ giveaway χαλί για το Steel Brain Rot ή giveaway, εδώ δεν νομίζω ότι γίνεται. Πείτε μου. Επίσης να ξέρετε ότι άμα σας κάνω follow και σας δω να μπαίνετε στο server μου, δεν θα σας πω ότι δεν πρέπει να μπαίνετε, απλά θέλω να μου, όταν θα με βλέπετε να μπαίνω, θέλω να μου λέτε, ξέρω εγώ, σε ακολουθάω, ξέρω εγώ, γιατί αλλιώς απλά θα σας κικάρω και θα σας κλέψω κάτι. Δεν είμαι σε κάμερα, αλλά χρειάζομαι κάποια brain, δεν έχω τίποτα αυτή τη στιγμή, να πω καλά, οπότε ναι. Χρειάζομαι. Ό,τι βρείτε πείτε. Μαλάκα ήδη σπονάρουνε. Γιατί σπονάρε villager. Πείτε μου για κάνα σερβερ που θα θέλατε, ξέρω να κάνω. Να είδατε λιγότερο πως έτσι. Λοιπόν, θεωρητικά θα το χωρίσω δωματιάκια. Τώρα μη μου πείτε ότι δεν έχει χρώματα και τέτοια. Η αλήθεια πως δεν έχω βάλει γιατί δεν ξέρω τι να βάλω. Θα τα κοιτάξω λίγο επειδή τον λάτρεψα αυτόν τον YouTuber TikTok που είδα. Είχε πάρα πολύ... είχα πετύχει ένα starter house που έφτιαξε. Και είχε φτιάξει ένα κάστρο ας πούμε. Και να με βάλετε να το κάνω, δεν θα το κάνω, αλλά οκ. Μπορεί να το προσπαθήσω να το κάνω σε κάνα χρόνο. Να το φτιάχνω δηλαδή από τώρα και να το τελειώσω κάνα χρόνο, γιατί όντως θα θέλει καιρό. Αλλά μπορεί να το κάνω κάποια στιγμή ως ένα ακραίο στόχο του καναλιού μας. Να φτιάξω, ξέρω εγώ, κάτι που σας είχα υποσχεθεί τους πρώτους. Με έχουν κάνει follow. Έχω τον πρώτο μου ακόλουθο. Οπότε σε λίγο να ξέρετε ότι αυτό το παιδί, ο Άγγελος, θα αυξηθεί σε ακόλουθους και θα γίνει διάσημος. Εμένα με λένε Άγγελο, δεν ξέρω αν σας το είπα. Τι ψάχνω, πόρτα. Εδώ, τώρα θα σας δείξω ποια πόρτα μου αρέσει να βάζω. Εδώ είναι. Εδώ είναι. Πού είναι οι πόρτες, γιατί έχω τόσο καιρό να παίξω. Επίσης θα βάζω mods. Αν θέλετε καμιά φορά να δείτε εμένα με mods, πείτε μου κάποιο mod που θα θέλατε να δοκιμάσω. Μ' αρέσει αυτή. Ναι, και ταιριάζει λίγο, οπότε αυτή βάλω. Θα μου πείτε γιατί είναι εκεί. Θεωρώ πως είναι πιο ωραία εκεί, αλλά κάτσε. Είναι λίγο περίεργο.
Πάντοτε εγώ βάζω διπλή πόρτα. Τώρα το γιατί δεν ξέρω. Μου αρέσει η διπλή πόρτα. Θα μπει και εδώ μάλλον δωμάτιο και θα είναι όλα ξεχωριστά δωμάτια. Εκτός από ένα σημείο που θα είναι ο διάδρομος. Τώρα αυτό που θέλω να κάνω είναι σε γραφιάκι εδώ, δεν ξέρω γιατί. Αν θέλω. Όχι. Καλά, αυτό ήθελα να το κάνω, αλλά ήθελα να κάνω κάτι άλλο. Ναι. Πω παιδιά, με συγχωρείτε, αλλά είμαι πολύ τυφλό παιδάκι εδώ. Όπα. Τι είναι. Δεν ανοίξω αυτό. Τι να κάνω βρω. Μ' αρέσει, δεν μ' αρέσει. Δεν μ' αρέσει, δεν μ' αρέσει, δεν μ' αρέσει, δεν μ' αρέσει, δεν μ' αρέσει. Μ' αρέσει. Σοβαρά τώρα.
Πω, θα σκάει ωραία θεωρώ αυτό. Το Σάλκερ δεν ξέρω πώς θα μπει. Θεωρώ εδώ. Εδώ δεν ανοίγει, καλά κατάλαβα. Αυτό δεν ξέρω αν μοιάζει. Σαν γραφείο προσπάθησα να το κάνω. Αλλά δεν σκάει πολύ ωραία. Προς το άσπρο το θα σκέφτηκα πώς θα το κάνω. Δεν νομίζω ότι σκάει ωραία. Αυτό τρύπα βγαίνει. Παράθυρο θα βάλω κάπου. Δεν ξέρω κατά πόσο θα βάλω παράθυρο. Σε αυτό το μάτι, αλλά οκ. Το βασικό. Ωραία σκέφτο και με δώσεις. Ναι, ωραία σκέφτο. Ωραία, θα να βάλω και κάτι εδώ να πίνω. Μετά, γιατί όχι κρύπερ. Όχι, γιατί κρύπερ μου. Αυτό το θεωρώ πως είναι οκ. Ναι, είναι εντάξει. Είναι οκ, είναι οκ. Μάτι. Στο λίγο πιο μέσα δεν θα βάλω.
ξέρω πώς ξεκινάω στα Sky, θεωρώ πολύ ωραία. Και θεωρώ πως κάπου εδώ θα τελειώσει αυτό το βίντεο. Το σπίτι είναι αυτό. Σπίτι το λες. Το μόνο που καταφέρουμε να κάνουμε είναι να φτιάξουμε το δεύτερο όροφο. Και εδώ πέρα λίγο το μέρος. Η βιβλιοθήκη. Ούτε κρεβάτια ξέρω δεν έχω κάνει ακόμα. Και μου ήρθε η βιβλιοθήκη, δεν ξέρω για τα παιδιά. Αυτό. Άμα κάποιος έχει το κανονικό Minecraft, μπορεί να μου στείλει. Αγγελάρα 145 λέγομαι. Αγγελάρα 145. Αυτό. Γεια σας.